Είμαστε με τον κύριο Βασίλη Πολύχρονο από την εταιρεία Geosense και θα κάνουμε μαζί μία συνέντευξη. Γεια σου Βασίλη, ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Και εγώ ευχαριστώ που μας δίνετε τη δυνατότητα να κουβεντιάσουμε και να αναπτύξουμε ζητήματα πάνω στις τεχνολογίες των μη επανδρομένων αεροχημάτων. Πολύ ωραία. Θα ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας με μία ερώτηση. Θα μπορούσες να μας περιγράψεις γρήγορα το υπόβαθρό σου, το αντικείμενο σπουδών σου και τους λόγους και το ενδιαφέρον για την τεχνολογία drone. Ωραία. Και πιο συγκεκριμένα στην πράσινη βιομηχανία. Βεβαίως. Βασικό πτυχίο είναι οικονομικά. Είμαι οικονομολόγος. Αλλά αυτό για μένα ήταν ένα στενό παπούτσι που δεν χωρούσα καλά και αποφάσισα να ξεφύγω από αυτόν τον χώρο, κάνοντας ένα μεταπτυχιακό στην Αγγλία σε GIS, το λέμε, Geographical Information Systems. Και αυτό μου έδωσε το έναυσμα να ασχοληθώ με αυτό που λέμε αποτυπώσεις σε μεγάλη κλίμακα. Και κάπως έτσι μπήκε το νερό στα βλάκι, μπήκα σε ένα αντικείμενο πολύ διαφορετικό από το πρώτο πτυχίο, ένα αντικείμενο το οποίο για μένα ήταν καινούριο και το challenge ήταν πώς όταν είμαι out of the box, δεν ήμουν μηχανικός τοπογράφος, θα μπορούσα να το πάω πιο κάτω σαν αντικείμενο. Και νομίζω ότι κάπου εκεί το 2010, όταν δεν μιλούσαμε για drones όπως τα αποκαλούμε σήμερα, αλλά μιλούσαμε για αερομοντέλα, παιχνίδια δηλαδή, χόμπι. Κάπως έτσι λοιπόν βάλαμε μια καμερούλα, μια GoPro ας πούμε, ό,τι μπορούσαμε να βρούμε να είναι ελαφρύ εκείνη την εποχή και αρχίσαμε να παίρνουμε τις πρώτες εικόνες από ψηλά πια και προσπαθούσαμε να βρούμε έναν τρόπο αυτές τις εικόνες να τις κάνουμε ένα αντικείμενο το οποίο να έχει αξία, μια μετρητική αξία. Ούτως ή άλλως, το δικό μου το background το μεταπτυχιακό ήταν στη χαρτογράφηση. Για μένα λοιπόν, για να το κλείνω, τα drones σήμερα ή αν θες ας πούμε τα αερομοντέλα τότε ήταν ένα σύστημα το οποίο θα μπορούσε κάλλιστα να υποκαταστήσει τους δορυφόρους. Δηλαδή να κάνω το Earth Monitoring, το Earth Observation από χαμηλότερο ύψος, όποτε θέλω εγώ και να δω αυτό πώς μπορώ να το βάλω και να το κάνω everyday business στην εταιρεία. Θα πρέπει να σου άρεσε πάρα πολύ για να ασχοληθείς από το άλλο γνωστικό αντικείμενο που ήταν τα οικονομικά. Ναι, το σίγουρο ήταν ότι δεν μου άρεσε το οικονομολογιλίκι, όπως το λέω εγώ. Δηλαδή, απλά πέρασα και είπα να το τελειώσω. Και μετά να φύγω να πάω σε κάτι που ήταν πιο κοντά σε πληροφορική και το καθεξής. Πολύ ωραία. Ας πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ποια, Βασίλη, θεωρείς ότι είναι μια δημιουργική, ας το πούμε, χρήση της τεχνολογίας drone, κατά τη γνώμη σου, και η οποία θα μπορούσε να έχει σημαντική επιρροή σε περιβαλλοντικά ζητήματα? Θεωρώ, αν ξεφύγουμε από τη στενή έννοια, ας πούμε, της βιντεοληψίας ή της αεροφωτογράφησης, ότι οι δυνατότητες που δίνει η τεχνολογία σήμερα να φέρουμε εξειδικευμένους αισθητήρες, οι οποίοι μπορούν να δουν πέραν του ορατού, άρα να δούμε φαινόμενα που εξελίσσονται, τα οποία δεν φαίνονται με το μάτι και μόνο αν πάμε εκεί θα μπορέσουμε ενδεχομένως να τα αντιληφθούμε. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι πρώτον τα εξειδικευμένα φορτία στα drones, τα οποία μπορεί να είναι αισθητήρες σύλληψης ακτινοβολίας σε κάποια μήκη κύματος, αισθητήρες μέτρησης ατμοσφαιρικής ρύπανσης, μαγνητόμετρα, διάφορες τέτοιες τεχνολογίες και σε συνδυασμό με τη δυνατότητα να προσεγγίζουμε δύσβατα σημεία εύκολα πια, είναι πολύ βασικό χαρακτηριστικό αυτής της τεχνολογίας και αυτό το οποίο μπορεί να δώσει μεγάλη προστιθέμενη αξία σε έναν ερευνητή ή σε οποιονδήποτε θέλει να ασχοληθεί με αυτό που λέμε, ας πούμε, περιβάλλον και το καθεξής. Οπότε είναι μια τεχνολογία με μακρύ μέλλον. Ναι, νομίζω ότι τώρα ξεκινάμε. Έχει βάλει λίγο έτσι ένα φρένο σε αυτή την τεχνολογία, όχι με την κακή έννοια φρένο, αλλά ένα barrier, ας πούμε, το κανονιστικό πλαίσιο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά, εντάξει, όταν μια αγορά ή ένας χώρος κανονικοποιείται, δεν γυρνάμε να κουμπείτε ξαφνικά όλα καλά. Θέλουμε τον χρόνο μας για να κάνουμε adapt όλο αυτό το σύστημα και να μπορέσουμε να είμαστε και συμβατοί και σύμφωνοι με το κανονιστικό πλαίσιο και παράλληλα κάνουμε και τη δουλειά μας.
Ωραία. Πώς θεωρείς ότι η τεχνολογία drone θα μπορούσε να ενσωματωθεί με επιτυχία σε προγράμματα επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης, προκειμένου να προετοιμάσει μαθητές, επαγγελματίες σε θέσεις εργασίας στην πράσινη βιομηχανία, καθώς, όπως λέμε, είναι μια αναπτυσσόμενη τεχνολογία, απαιτεί εξειδικευμένο προσωπικό και ποιες ευκαιρίες απασχόλησης θα προβλέπονται στη βιομηχανία drone? Κοίταξε, από όπου και να το πιάσεις, θα σου πω, ας πούμε, έτσι εμπειρικά το τι αντιμετωπίζουμε εμείς σήμερα. Σήμερα μας είναι αρκετά δύσκολο να βρούμε και να εντάξουμε στην ομάδα μας έναν καλό χειριστή. Και όταν λέω καλό χειριστή δεν εννοώ τα skills, δηλαδή τη δεξιότητα που έχει στο χειρισμό ενός drone, για παράδειγμα, αλλά έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να δουλεύει μειώνοντας το ρίσκο και αντιλαμβανόμενος ότι πετά ένα αεροπλάνο μη επανδρωμένο, ένα εναέριο όχημα, άρα όλο το δίκαιο που σχετίζεται με πιθανή αστοχία, με πιθανό ατύχημα, είναι αρκετά αυστηρό. Πολύ πιο αυστηρό από ότι το δίκαιο, ας πούμε, ξέρω εγώ, του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Γυρνώντας λοιπόν προς τα πίσω στην ερώτηση, αυτό που βρίσκουμε και αυτό που μάλλον βρίσκουμε ως κενό στην αγορά είναι ότι λείπει η εκπαίδευση σε όλες τις κλίμακες, ξεκινώντας από την τριτοβάθμια εκπαίδευση και πηγαίνοντας προς τα πίσω, λείπει η εκπαίδευση πάνω σε αυτές τις νέες τεχνολογίες. Οποιοσδήποτε βγαίνει σήμερα σαν απόφοιτος ενός πανεπιστημίου ή κάποια σχολής, στην καλύτερη των περιπτώσεων να έχει ακούσει για αυτά τα συστήματα. Δύσκολα βρίσκουμε, ας πούμε, δεν μιλάμε για hands-on training, που είναι αδύνατο, αλλά βρίσκουμε κενά, μεγάλα κενά. Τι μπορεί να κάνει η τεχνολογία, τι μπορεί να κάνουν τα φορτία πάνω σε αυτή την τεχνολογία, οι κάμερες, τα LiDAR, για παράδειγμα. Υπάρχει μια σύγχυση, δεν είναι ξεκάθαρο αυτό. Μάλιστα. Ανέφερες πριν, πολύ κατατοπιστική απάντησή σου, ανέφερες κάποια skills που πιθανά να απουσιάζουν. Κατά την άποψή σου, οι πιθανοί χειριστές drone στο μέλλον, για να κάνουν επιτυχημένα την εργασία τους, την πράσινη αγορά εργασίας μάλλον, ποιες ικανότητες συγκεκριμένες πιστεύεις ότι θα ήταν καλό να έχουν? Το πιο εύκολο είναι το να μάθεις να χειρίζεσαι ένα τέτοιο σύστημα. Και γιατί εν πολλοίς, τα σύγχρονα μη επανδρομένα συστήματα έχουν υψηλό βαθμό αυτοματοποίησης. Είτε αναφορικά με την κίνησή τους, είτε με την αποφυγή εμποδίων. Άρα λοιπόν τα skills στο χειρισμό γίνονται όλο και λιγότερο σημαντικά και αυτό που έχει μεγάλη αξία είναι το να μπορεί κανείς να αντιλαμβάνεται τι μπορεί να του δώσει κάθε ένα φορτίο που μπορεί να βάλει πάνω. Εκεί λοιπόν εγώ εστιάζω την προσοχή, τα διάφορα φορτία, τι δυνατότητες δίνουν, τι δεδομένα παράγουν και πώς μπορώ εγώ μετά αυτά τα δεδομένα να τα στύψω και να βγάλω αυτό που θέλω, δηλαδή την πληροφορία. Δηλαδή, για να δώσω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Μιλάμε για τη γεωργία ακριβίας και τη χρήση των drone στη γεωργία, για παράδειγμα. Το να δώσω στον παραγωγό, στο γεωπόνο, έναν χάρτη με χρώματα. Είναι ένας χάρτης με χρώματα και δεν είναι η πληροφορία που ψάχνει. Το να του πω ότι εδώ, αυτή η περιοχή είναι αυτή που πρέπει να πάρεις ένα δείγμα, να συμβουλευτείς λίγο τον γεωπόνο, να δεις τι γίνεται, αυτή είναι η πληροφορία. Συνεπώς, λοιπόν, δεν θέλουμε ανθρώπους οι οποίοι θα έχουν κάποια skills μόνο στο χειρισμό ή στη χρήση κάποιων λογισμικών, αλλά θα πρέπει να υπάρχει και η αναλυτική σκέψη, ώστε στο τέλος να καταλήγουμε στην πληροφορία που ενδιαφέρει. Και αντιλαμβάνομαι ότι εννοείς και τα soft skills, να αναπτύσσουν επικοινωνιακές δεξιότητες για να μπορούν να επικοινωνήσουν και την πληροφορία και να ερμηνεύσουν κιόλας. Και πάντα να έχουμε κατά νου ότι πολλές φορές ο άνθρωπος που μιλάμε απέναντι δεν έχει το υπόβαθρο, το γνωστικό και πολλές φορές δεν έχει και τις προσλαμβάνουσες από το περιβάλλον του για να καταλάβει αυτό που κάνουμε. Συνεπώς, λοιπόν, προφανώς χρειάζονται τα soft skills και είναι απαραίτητα για να δώσει την πληροφορία. Αυτή έχει αξία. Ούτε το drone, ούτε το λογισμικό, ούτε το φορτιό. Ακριβώς. Η πληροφορία, το αποτέλεσμα δηλαδή. Πολύ ωραία. Θα μπορούσες να μας δώσεις ένα παράδειγμα περιγραφικά μιας επιτυχημένης, ας το πούμε, συνεργασίας σε διατομεακό επίπεδο που βασίζεται σε drone? Θα μπορούσε να είναι
Όταν λέμε διατομεακό, η συνεργασία μεταξύ διαφορετικών τομέων, manufacturing, στον τομέα της υγείας, στην ναυτιλία. Παραδείγματα δίνω, δεν ξέρω πώς εσύ το φαντάζεσαι κι αν. Μπορώ να αναφερθώ σε θεωρητικά έτσι, παραδείγματα που γνωρίζουμε ότι έχουν γίνει, όχι θεωρητικά μάλλον, απλά σε παραδείγματα που δεν συμμετείχε η εταιρεία, αλλά που γνωρίζουμε ότι έχουν γίνει. Αλλά μπορώ να αναφερθώ και σε παραδείγματα τα οποία έχει εμπλακεί η εταιρεία. Μπορώ να δώσω ένα παράδειγμα για τη δεύτερη περίπτωση, όπου στο παρελθόν είχε χρησιμοποιηθεί η τεχνογνωσία της εταιρείας μας από μια ομάδα αξιολόγησης κινδύνων και μια ομάδα γεωλόγων για να μελετηθεί η πιθανότητα εκδήλωσης ενός κατολιστικού φαινόμενου στην κακιά σκάλα στην Εθνική Οδό. Η περιοχή αυτή είναι μια ορεινή περιοχή. Έχουν γίνει μεγάλα τεχνικά έργα για να προστατευτεί η Εθνική Οδός από πιθανές κατακρημνήσεις βράχων ή οποιοδήποτε άλλου υλικού, φερτού υλικού. Όπου εκεί πέρα το δύσκολο ήταν να ανεβεί κάποιος πάνω. Υπήρχε μια ανάγκη για τη σύνταξη μιας έκθεσης αξιολόγησης κινδύνων και συνεργαστήκαμε με τοπογράφους, με γεωλόγους και φυσικά με τους ανθρώπους οι οποίοι φτιάχναν τις μελέτες ας πούμε, για την αξιολόγηση του κινδύνου για να δώσουμε αυτή την πληροφορία γρήγορα και με ελάχιστο κίνδυνο. Δηλαδή δεν εκτέθηκε άνθρωπος σε κίνδυνο, μπήκε το ντρόν και έκανε τη δουλειά λόγω του πολύ έντονου ανάγλυφου και της δύσκολης προσβασιμότητας, καθότι τα υλικά του εδάφους εκεί δεν ήταν σταθερά, ήταν σαθρά. Οπότε εκεί ήταν ένα πολύ καλό παράδειγμα. Ένα δεύτερο παράδειγμα που μπορώ να δώσω, δεν ξέρω αν επιτρέπετε, να το πλατιάσουμε λίγο, είναι η εταιρεία μας συμμετείχε ως υπεργολάβος σε μια εταιρεία non-destructive inspection στο πολύ γνωστό Ολυμπιακό στάδιο, στο στάδιο Άκα στην Αθήνα, όπου ουσιαστικά εκεί συνεργαστήκαμε πάλι με μηχανικούς, στατικούς, με επιθεωρητές κατασκευών και το καθεξής, για να τους δώσουμε εύκολη πρόσβαση στο τι γίνεται σε απομακρυσμένα σημεία, σε δυσπρόσιτα σημεία και σε σημεία που εναλλακτική προσέγγιση, εναερίτες, είχε μεγάλη επικινδυνότητα. Και το ρίσκο αύξανε πάρα πολύ για την όλη μελέτη της κατάστασης του στεγάστρου Καλατράβα. Εξαιρετικά παραδείγματα και τα δύο, και στην πρώτη περίπτωση που χρειάστηκε να συνεργαστούν γεωλόγοι, τοπογράφοι, δηλαδή επιστήμονες από διαφορετικά γνωστικά αντικείμενα, αλλά και στη δεύτερη περίπτωση που οι εναερίτες υποθέτω πως είναι μιας πιο τεχνικής κατάρτισης, οπότε εκεί η πιο θεωρητική η επιστήμη συναντιέται με το τεχνικό και γίνεται η σύνδεση. Σωστό. Πολύ ωραία. Πριν, Βασίλη, μας είπες τι skills θα χρειάζονται οι επαγγελματίες, οι χειριστές των drones. Ποια θα ήταν η συμβουλή σου προς τους παρόχους επαγγελματικής εκπαίδευσης, όπως είναι τα ΙΕΚ, πιθανά πανεπιστήμια. Ποια θα ήταν η συμβουλή σου για το πώς θα μπορούσαν εκείνοι να βελτιώσουν τα προγράμματα σε drones και τι καθοδήγηση, τι συμβουλή θα έδινες εσύ ως γνώστης του αντικειμένου? Αυτό που βλέπουμε και είναι ενθαρρυντικό είναι ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια κινητικότητα, ειδικά ας πούμε, σε τεχνικά, επαγγελματικά ηλικία, σε ΙΕΚ, του δημοσίου συνήθως, όπου ζητούν από εμάς να έρθουν μια επίσκεψη, να τους ενημερώσουν για την τεχνολογία. Θεωρώ ότι αυτό είναι το πρώτο βασικό στάδιο, δηλαδή να μάθουν τα παιδιά τι δυνατότητες δίνει αυτή η τεχνολογία. Δεν είναι απλά ένα παιχνιδάκι το οποίο θα πάρω στις διακοπές, θα βγάλω τις φωτογραφίες μου, τα βίντεο μου. Δεν είναι κακό αυτό, αλλήμονο. Έτσι και εγώ το κάνω. Αλλά να καταλάβουν ότι αυτό είναι ένα εργαλείο που μπορεί να τους ανοίξει νέους οριζόντες. Άρα λοιπόν, καταρχάς, θεωρώ ότι είναι κρίσιμο και χρήσιμο να γίνονται επισκέψεις των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων σε όλες τις βαθμίδες, σε εταιρείες όπως η δική μας, όπως άλλες εταιρείες. Δεν είμαστε μόνο εμείς, άλλοι μόνο, έτσι ώστε καταρχάς να υπάρχει πληροφόρηση. Κατά δεύτερον, σε τμήματα που εξειδικεύονται πάνω σε τομείς όπως είναι, ας πούμε, η χαρτογράφηση, η τοπογραφία και όλα αυτά, η γεωπόνη, η επίσκεψη να γίνεται και να προχωρά ένα βήμα πιο πέρα. Δηλαδή, να γίνεται ένα σεμινάριο, να γίνεται μια ενημερωτική ημερίδα. Αυτά, ξέρετε, δεν κοστίζουν και πιστεύω ότι και όλες οι εταιρείες, όχι μόνο εμείς, τα παρέχουμε δωρεάν.
δεν είναι πρόβλημα. Και σαν τρίτο στάδιο θα έλεγα ότι κάποια στιγμή θα πρέπει με κάποιον τρόπο να ενταχθεί αυτή η τεχνολογία και στο πρόγραμμα σπουδών, να το πω έτσι, έστω και επιδερμικά. Και θεωρώ επίσης ότι είναι πολύ σημαντικό, παράλληλα με τα τεχνικά skills που μέσα από αυτή τη διαδικασία θα αναπτυχθούν, να εστιαστούμε και στο θέμα της ασφάλειας και το κανονιστικό. Γιατί έχουμε δει διάφορα, έχουμε ακούσει διάφορα και θα ακούσουμε κι άλλα στο μέλλον, είμαι σίγουρος, αλλά είναι όσον αφορά την κακή χρήση των μη επανδρομένων αεροχημάτων, που πετάνε κοντά σε αεροδρόμια, που πετάνε πάνω από σπίτια και το καθεξής. Θα πρέπει λίγο να καλλιεργήσουμε και μια κουλτούρα ότι αυτό είναι ένα εργαλείο και όπως όλα τα εργαλεία έχει και κάποιους κανόνες χρήσης που πρέπει να τηρούμε έτσι ώστε να κινούμαστε μέσα σε ένα πλαίσιο ασφάλειας. Ασφαλώς. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε στο επιδερμικά, όπως ανέφερες και εσύ, το κανονιστικό πλαίσιο, γιατί πιθανά οποιοδήποτε μπορεί να προκαλέσει κίνδυνο. Έχουμε δει και με φωτιές. Και μην ξεχνάμε ότι ζούμε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου έχουμε και έναν αυστηρό κώδικα προσωπικών δεδομένων. Ασφαλώς. Και είναι σημαντικό, γιατί κάθε ένα σύστημα που είναι εκεί πάνω έχει μια κάμερα. Βέβαια. Και καταγράφει δεδομένα. Είναι παρεμβατικό όταν μπορεί να κινείται οπουδήποτε. Φυσικά. Πολύ ωραία. Και μια τελευταία ερώτηση και θα κλείσουμε τη σημερινή μας συζήτηση. Ποια πιστεύεις τεχνολογική πρόοδος των drones, μάλλον όχι τι πιστεύεις, εσένα ως expert, ποια τεχνολογική πρόοδος drones ενθουσιάζει περισσότερο για το μέλλον? Θεωρώ ότι σήμερα, έχοντας κάνει ήδη ένα βήμα, φύγαμε από αυτό που έλεγα τα αερομοντέλα, τα τηλεκατευθυνόμενα και όλα αυτά και μιλάμε για πιο αυτοματοποιημένα συστήματα, τα drones, θεωρώ ότι το επόμενο βήμα εξελικτικό θα είναι η αυτονόμηση, όχι η αυτοματοποίηση των συστημάτων αυτών. Δηλαδή, σήμερα συλλέγουμε δεδομένα με αυτόματο τρόπο. Το challenge είναι να τα συλλέγουμε όχι με αυτόματο, αλλά με αυτόνομο τρόπο. Να μπορεί δηλαδή το drone να αποφασίζει πού θα πάει, τι θα συλλέξει και γιατί θα το κάνει. Κάτι που σήμερα δεν το κάνει. Απλά του δίνουμε εμείς εντολές και αυτοματοποιούμε τη διαδικασία πτήσης. Ως εκεί. Θεωρώ ότι είναι το μεγαλύτερο challenge. Καταλαβαίνω ότι αφορά την εμπλοκή του AI. Και όχι μόνο. Οπότε, μια ακόμη τεχνολογία που το AI είναι απαραίτητο. Ναι. Η ρομποτική, η μηχανική όραση, το deep learning, όλα αυτά που ακούμε σαν έννοιες και συζητάμε, προφανώς το Internet of Things, τα δίκτυα κινητής τηλεφωνίας, 5G και το καθεξής, όπου θέλουμε να έχουμε, προσπαθούμε να έχουμε τέλος πάντων zero lag, γιατί θα μπορούσα εγώ κάλλιστα από το γραφείο μου μέσα να επιτηρώ μια αυτόνομη πτήση και να είμαι, ας πούμε, το μάτι πάνω από την όλη διαδικασία, έτσι ώστε να προστατεύσω κάποια αστοχία κάποιου αλγορίθμου που μπορεί να προκαλέσει ένα ατύχημα, το καθεξής. Όλα αυτά λοιπόν απαιτούν όχι μόνο όλες αυτές τις τεχνολογίες που αναφέραμε, αλλά και τα δίκτυα. Πολύ σημαντικό για μας. Εξαιρετική η σημερινή μας συζήτηση. Μας έδωσες πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Ελπίζω να φάνηκα χρήσιμος. Πάρα πολύ χρήσιμος, πολύ βοηθητικές. Υπήρχε άγνοια για πολλές από τις ερωτήσεις τις οποίες μας απάντησες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Ευχαριστώ και εγώ.